Το Silent Fury είναι χειροποίητο συλλεκτικό μαχαίρι κορυφαίας ποιότητας και αισθητικής. Κατασκευασμένο τον Αύγουστο του 2025, αυτό το μοναδικό κομμάτι συνδυάζει εξαιρετική τεχνική με εκλεπτισμένα υλικά. Η λεπίδα είναι από ανοξίδωτο ατσάλι, με σκάλισμα στο χέρι από έμπειρο τεχνίτη μετάλλων. Κάθε χάραξη φέρει την υπογραφή της δεξιοτεχνίας του δημιουργού. Ακονισμένο και φινιρισμένο με 30.000 γριτ για απόλυτη ακρίβεια και λεπίδα που γλιστρά με ευκολία στο υλικό. Η λαβή είναι από επιλεγμένη ρίζα ελιάς, ένα εξαιρετικά εντυπωσιακό κομμάτι, με ζωντανά νερά και φυσική φλόγωση που τραβάει το βλέμμα. Άνετη, σταθερή και κομψή. Το μαχαίρι φέρει μοναδικό συριακό αριθμό, που πιστοποιεί τη γνησιότητα και τη συλλεκτική του αξία. Συνοδεύεται από χειροποίητη θήκη από δέρμα αγριόγιδου, ανθεκτικό και αυθεντικό υλικό που ολοκληρώνει το σύνολο με ξεχωριστό στυλ. Ένα έργο τέχνης φτιαγμένο για να διαρκεί.